Λοιπόν παιδιά, καλησπέρα σας σε ένα ακόμα vlog. Αλλά αυτό το vlog θα είναι ξεχωριστό, διαφορετικό από τα άλλα. Rest day, οπότε επειδή δεν έχω γυρίσει πολύ το Ντουμπάι γενικά, τώρα λίγο παίρνω μια ανάσα, η αλήθεια είναι. Σήμερα πάμε να διασκεδάσουμε. Rest day, οπότε θα διασκεδάσουμε, θα απολαύσουμε, θα φάμε, πάμε για μπάνιο. Οπότε τώρα είμαι στο δρόμο και πάω σε κάτι φίλους. Θα δείτε που θα πάμε, δεν θα σας πω τώρα. Οπότε παρακολουθήστε το βίντεο για να δείτε που θα πάμε και τι θα κάνουμε σήμερα. Amber Alert. Ετοιμάζω 4 projects. Εντάξει, 4 projects δικά μου στο 100%. Θα φτιαχτούν όλα με πολύ αγάπη και όλα θα είναι κάτι ξεχωριστό για τα ελληνικά δεδομένα. Θα στο υπόσχομαι αυτό. Λίγο υπομονή θέλω, γιατί 4 project δεν είναι το κάτι εύκολο να γίνουν. Οπότε το πιο πολύ χρόνο μου στο Ντουμπάι το περνάω σκεφτώντας το τι θα κάνω σε αυτά τα project για να βγουν τέλεια. Ξέρετε τώρα, τηλέφωνα δεξιά αριστερά για να βγει το προϊόν και όλα αυτά που θα βγουν στο 1000%. Και είμαι σίγουρος ότι θα το απολαύσετε, θα το αγαπήσετε και τα 4 project, πραγματικά σας μιλάω. Και είναι και ένα άλλο project πέμπτο, το οποίο δεν είναι στο 100% ότι θα γίνει και δεν θα είναι 100% δικό μου, θα είναι με συνεργάτη. Οπότε 4 project, κρατάμε τα 4 project και το πέμπτο το αφήνουμε στην άκρη γιατί δεν είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Stay tuned guys, stay tuned. Εδώ παιδιά σας δείχνω λίγα τοπία. Ψηλά κτίρια, το Burj Khalifa είναι εκεί απέναντι, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Ελπίζω να φαίνεται. Εδώ κοιτάξτε κάτι ψηλά κτίρια. Magic baby. Κοιτάξτε παιδιά, ομορφιά. Όλα αυτά είναι δωμάτια νομίζω, ξενοδοχεία νομίζω. Όσο είμαι Ντουμπάι θα σας βγάζω βιντεάκια. Σας έχω παραμελήσει λίγο, αλλά εντάξει. Δουλεύουμε, τι να κάνουμε εδώ παιδιά. Κοιτάξτε παιδιά εδώ μαγικά σπίτια. Εντάξει. Design, τρελό design. Τρελό design. Αυτό δεν είναι τρελό design. Αλλά και το G. Και το G. Μια μέρα να πάρουμε G. 3G. Αυτό δεν μπροστά δεν πρέπει να το σταματάς ρε μπρο. Λοιπόν παιδιά, έχουμε φτάσει. Μια μέρα θα έχω μια τέτοια να ξέρετε. Εδώ είμαστε. Nikki Beach. Πάμε να περάσουμε τέλεια.
Bro, I call you, you don't answer me. What happened, man? What happened, man? This is, look guys, this is nice color, bro. Habibi, Akbarak. This is my friends, hello. My brothers. Hey bro, how are you? Are you good? Good? I'm good, man. Hi. Hi, how are you, Maria? Λοιπόν, παιδιά, όνειρο είναι αυτό. Κοιτάξτε άμμο. Λευκή άμμο. Bro, can we do jet ski? بيعملوا jet ski؟ ليش؟ جيت سكي هني شفت نفس ال كدني برايس. Bro, how much? How much? كدني برايس. How much? كدني برايس. Tell people how much, bro, for jet ski. Jet ski here maybe 750 per hour. 700 dirham? Yeah. Euro? Like in euro, like 120. 120. 200. 200, almost 200. Because No, 150, bro. 150. No, yeah, okay, because you are renting a jet ski in a 5-star hotel. This is Nikki Beach. It's a worldwide brand. Worldwide brand, yeah. No, bro, in Greece, bro, it's the best. Sorry, my friend. Okay, the hotel. Bro, sorry, in Greece is the best. Sorry. Okay, Greece the, Not I Dubai. also say Greece the best. Greece the best. Yeah, I will move to Greece, mate. Bro, no, I need to living in Dubai, bro. Okay, we'll change. Peace. Peace. Peace, Mo. I moved to Glifade. Yes? You moved to Sharjah. Okay, bro. Okay. Deal. Εδώ. Ομορφιά. Ελπίζω να περνάτε όμορφα μαζί μου, όπως και εγώ. Νομίζω το αξίζουμε. Bro, this is the hotel? Yeah. How much per day? Now it's not the season. Yes. 1,000, 1,100 dirham. In the season? The season more than 4,000. More than? 4,000 dirham. Wallah. Yeah. One room. Small room, normal room. But bro, you have the best place. You have the best place, bro. When you wake up, you have the best place for coffee, yeah. For coffee, for everything. If you see something, the hotel is not it's not big. This is not big, eh? It's not big and it's not high. Yeah. Because this is a man-made island and it cannot take too much explorers. Bro, what are you doing in your life? What I'm doing in my life? Yes. I'm selling sunglasses. Bro, tell me about your job. How much your income? Your job, bro. Your job. Yeah, No, bro. I'm making sunglasses. I'm selling. No, bro. Selling glass. How am I making every year for $100,000? In the UAE. Okay. It's okay. I talked to the distributor. I went to his shop and I didn't see any cosmetics. You see, they have juices. Yeah. They sell only sweets, and oils and all that. I think they are not selling any cosmetic product. I see that a contract. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε εδώ. The owner of the brand name. Μαγικά σήμερα, η μέρα είναι μαγική. Κάνουμε steps. Επειδή μετά θα φάμε πολύ καλά. Θα πάθετε σοκ. Και θα σας πω και πόσα πληρώσαμε, έτσι. Δεν θα αφήσω έτσι.
παιδιά, σας κρατάω την έκπληξη για μετά, τώρα δηλαδή, τώρα. Οπότε όποιος έχει μείνει στο βίντεο μέχρι τέλος θα καταλάβει τι εννοώ. Έχουμε τελειώσει το μπανάκι μας, έχουμε χαλαρώσει και ήρθε η ώρα για μάσα. Αλλά για να δεις τι μάσα λέω, θα το δεις σε λίγο. Λοιπόν, σας ετοιμάζω κάτι πολύ δυνατό. With my friend Mo. Hi. Say hi, bro, to Hi. my fans, bro. All Ashraf fans. And your fans. Best coach. You have I fans. don't have fans, bro. You have fans, bro, from Greece, bro. I'm fan of you. Habibi. So, guys, we're gonna make something big with Mo soon, inshallah. Aywa, bro. برو انت عارف انا اشوف ايه دلوقتي؟ صور تعال اسوي لك شيء. انا عايز اشوف البتاع اللي هي اللي عامله زي البتاع صور عن الحر بس. تصور من برا؟ نو نو نو. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα η καλή. Ήρθε η ώρα για μάσα. Ήρθε η ώρα να μεγαλώσουν τα gains. Which one? Ah, the tater tot. Stay tuned γιατί έρχεται. I'll check it for you so because this one is different answer for you. Λίγο ξενέρα, η αλήθεια είναι. Γιατί το πιάτο που ήθελα να σας δείξω είναι ένα από τα τρία διαφορετικά κρεατικά. Δεν το έχουν εδώ στο μαγαζί. Έχει τελειώσει με λίγα λόγια νομίζω. Οπότε θα σας δείξω ό,τι μπορέσω. Ήθελα να σας δείξω το κρέας που είναι μέσα στο κόκαλο, που βγαίνει έτσι και είναι super. Όποιος έβλεπε τα story μου καταλαβαίνει τι εννοώ. Αλλά δεν πειράζει. Εδώ θα είμαστε. Νομίζω ότι θα προλάβω να σας δείξω αυτό που θέλω πραγματικά να σας δείξω. Δεν θα χαλαστούμε, θα περάσουμε καλά, αυτός είναι ο σκοπός. Οπότε, για να δούμε. Λοιπόν, παιδιά, το πρώτο μπέργκερ. Εδώ, πρώτο μπέργκερ. Πρώτα δοκιμάσω με τράφι μάιο. Το βάζει εδώ έτσι. The best. Hello. Έντεκα στα 10. Oh. Oh. Look at this. This is the best food in Dubai, baby. Ώρα να φάμε. Αυτό δεν είναι brisket. Brisket, όλα αυτά. 15 ώρες σύσιμο. 12 με 15 ώρες σύσιμο ψήνονται.
Οπότε νομίζω θα είναι κάτι καλό. Και επίσης στην Ελλάδα δεν υπάρχει μπρίσκετ μοσχάρι, νομίζω. Τα πιο πολλά είναι χοιρινό. Οπότε εδώ έχουμε την ευκαιρία να τρώμε και μοσχάρι. Είτε είναι bacon, είτε είναι ξέρω εγώ αυτά τα κόκκινα που βάζουν στην πίτσα. Πεπερόνι. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει πεπερόνι π.χ. να είναι μοσχάρι ή οτιδήποτε, μόνο χοιρινό. Οπότε εμείς που είμαστε μουσουλμάνοι δεν τρώμε χοιρινό. Οπότε μας βολεύει αυτό το πράγμα. Να τρώμε τα ίδια φαγητά, αλλά να είναι σε μοσχάρι, να είναι χαλάλ με λίγα λόγια και να μην είναι χοιρινό. Οπότε πάμε να δοκιμάσουμε, να δούμε τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε. Να δούμε τι έχουμε κάνει. Πάμε να το πούμε. Αυτή η πατάτα. Μπρο, η πατάτα τι είναι, τα άμενες. Λοιπόν, κοιτάξτε πατάτα. Μου بيشتغل معاهم. Λοιπόν, παιδιά, μπρίσκετ. Κοιτάξτε εδώ. Απίστευτο φαΐ. Και θα σας πω στο τέλος πόσο πληρώσαμε για όλα αυτά. Θα βάλετε σοκ. Έχω ξανάρθει από το μαγαζί μια φορά. Αυτό το ψωμί είναι τέλειο. Το ψωμί είναι τέλειο. Νομίζω εμένα συνεχίζεται. Δεν τελειώνει εδώ, ευελπιστώ. Το καλό είναι πως σου δίνουν εδώ γαντάκια. Πρόσουμε γαντάκια να μην λερωθείς στο χέρι σου. Πάμε να δοκιμάσουμε το κοτόπουλο, το οποίο θα βουτήξω στην barbecue. Εντάξει εδώ τηγανιτό κοτόπουλο. Είναι ολόφρεσκο, ποιότητα top, πραγματικά. Παιδιά, μετά από 4 μήνες δίαιτα, νομίζω ότι αξίζουμε να φάμε. Αξίζουμε λίγο να τσιλάρουμε, πάρουμε μια ανάσα. Sorry για όσα παιδιά κάνουν προετοιμασία και με βλέπουν και να τρώω. Αλλά και εγώ όταν είχα προετοιμασία, τα story πήγαιναν έτσι. Οπότε, συγγνώμη, θα έρθει και η ώρα να πάτε, αν δεν τρώτε ήδη. Λοιπόν, κάτσε εδώ. Πάμε να κάνουμε ένα τεστ. Μπισκέτ, ψωμί, barbecue. Το μοσχάρι λιώνει έτσι, λιώνει. Λιώνει. Παιδιά, σας κρίνω, κάθομαι να απολαύσω το φαγητό και τα λέμε μετά. Λοιπόν, παιδιά, ώρα για γλυκάκι. Κάτι χαλαρό, δροσερό. Τι να διαλέξω τώρα.
Λοιπόν, παιδιά, πήρα αυτό εδώ. Είναι με καραμέλα. Τέλειο. Το δοκίμασα. Thank you. Brother. Want this one here, brother? Λοιπόν, κάτσουμε να κάνουμε check. Μη ζηλεύεις. Τέλειο. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε κι άλλο ένα που πήρα. Νομίζω η καραμέλα μου αρέσει πολύ. Και αυτή η καραμέλα. Αυτή η καραμέλα σοκολάτα νομίζω. Σαν Kinder κάτι έχει μέσα. Αλλά νομίζω αυτό είναι πιο ωραίο. Οπότε θα το αφήσω αυτό στην άκρη. Θα τελειώσω αυτό. Και μετά θα φάω αυτό.